Καλησπέρα friends, τι μου κάνετε, πώς μου είστε, σας έλειψα και εμένα πάρα πολύ. Στο σημερινό βιντεάκι θα μιλήσουμε για το τι ακριβώς είναι το live stream. Τα πάντα όλα πληροφορίες από το α μέχρι το ω. Τσιλάρετε, πάρτε κάτι να τσιμπάτε, δέστε καλά τη ζώνη ασφαλείας και πάμε να απογειωθούμε. Βέγγα, βέγγα, βέγγα. Φύγαμε. Πριν ξεκινήσουμε, να σου πω ότι άμα γουσάρεις όλη φασούλα με το τρίτο καναλάκι του λαού που έχουμε φτιάξει εδώ πέρα στο ελληνικό διαδίκτυο, μπορείς να στηρίξεις λίγο δωρεάν κάνοντας subscribe, like, να αφήσεις ένα σχόλιο από κάτω και να σε ενημερώσω πως το πιάτο που βλέπεις εδώ πέρα μπροστά μου να είναι άδειο. Ήταν λίγο πριν λίγη ώρα γεμάτο, γιατί έχω έρθει σε ένα μαγαζί να πάρω μισό κοτόπουλο φιλέτο στο 10 ευράκι, το οποίο το είχα ανεβάσει σαν short. Με είχατε ρωτήσει πάρα πολύ πού το πήρες, πώς το πήρες κτλ. Έχει ανέβει σχετικό βίντεο στο κανάλι μου, στο Τέος Vlogs στο YouTube, για να δείτε ό,τι πληροφορία χρειάζεται. Ας τα αφήσουμε όμως αυτά. Πάμε στο zoom. Τι είναι το stream, ή όπως αρέσκονται να λένε συγκαθομιλουμένοι οι φίλοι μας Εγγλέζοι, το live stream. Το live stream είναι σε πραγματικό χρόνο η ζωντανή ροή μετάδοσης εικόνας και ήχου από μία συσκευή σε κάποια πλατφόρμα που κάποιος θεατής με πρόσβαση στο διαδίκτυο μπορεί να παρακολουθήσει. Οι συνηθέστερες μορφές που μπορούμε να το συναντήσουμε είναι είτε σε οριζόντιο, aspect ratio, είτε σε κάθετο. Όλες αυτές οι γωνίες θέασης, να το πω έτσι στα ελληνικά, είναι 16:9. Δηλαδή, αν αυτή τη στιγμή παρακολουθείτε εσείς το βίντεο έτσι σχέδιο στο οριζόντιο, φανταστείτε ότι το 9 είναι αυτό και το 16 είναι αυτό. Άμα πεις ότι θα μπω σε ένα live stream στο TikTok, στο Instagram, σε κάτι δηλαδή που είναι κάθετη μορφή, το γυρνάς σε 90 μοίρες και είναι 9 αυτό, 16 αυτό. Όσον αφορά τα τεχνικά χαρακτηριστικά ενός live stream, για να το αναλύσουμε περαιτέρω, πρέπει να το χωρίσουμε σε δύο μεγάλες κατηγορίες. Το live stream, όπως σας είπα, είναι η παρακολούθηση μιας μορφής βίντεο, να το πω έτσι, η οποία διαδραματίζεται σε πραγματικό χρόνο. Άρα τι έχουμε, εικόνα και ήχο. Δηλαδή, μία συσκευή που αναμεταδίδει, η οποία πρέπει να έχει κάποιο είδους μικρόφωνο ή κάποιο είδους κάμερα για να μπορείτε εσείς να το βλέπετε, πρέπει να στέλνει εικόνα και ήχο. Η μετάδοση αυτής της πληροφορίας γίνεται με τη γνωστή έννοια των bitrate. Bitrate είναι τα δεδομένα τα οποία αποστέλλονται για να μπορείτε εσείς να παρακολουθείτε ένα ζωντανό προϊόν ή ένα ζωντανό περιεχόμενο από το σπίτι. Παραδείγματος χάρη, λέει ο άλλος, το αμάξι τρέχει με 50 χιλιόμετρα την ώρα. Κάτι αντίστοιχο υπάρχει και στο live stream. Δηλαδή, με πόσο ταχύτητα τρέχει ένα stream το δευτερόλεπτο. Να ξεκινήσουμε από τον ήχο όμως, που είναι κάτι πιο απλοϊκό συγκριτικά με την εικόνα. Όσον αφορά τον ήχο, η ιδανική συχνότητα για live stream είναι τα 48 kHz. Σε κάποιες παλαιές συσκευές μπορείτε να βρείτε και το 44,1, αλλά το 48 kHz είναι πιο συμβατό και πιο σύγχρονο. Όσον αφορά την ταχύτητα μετάδοσης του ήχου, μπορούμε να ξεκινήσουμε από τα 64 kbps μέχρι τα 256, όπου πιστεύω ότι τα 256 είναι το τέλειο σετάρισμα για bitrate ήχου. Ό,τι έχει να κάνει με την κωδικοποίηση του ήχου για live stream, οι κατηγορίες που ξεχωρίζουν, οι πιο γνωστές δηλαδή, είναι εξής. Γίνονται κάποιες εργασίες εδώ μέσα στο μαγαζί, οπότε με συγχωρείτε. Είναι η AAC, η οποία είναι πιο ευρέως διαδεδομένη για τα σύγχρονα live stream, η Opus, η οποία είναι εξαιρετικά αποδοτική για low latency live stream. Το low latency σημαίνει ότι γίνεται σε πραγματικό χρόνο, δηλαδή 1 με 2 δεύτερα delay. Η WAV, η οποία παρέχει την τέλεια ποιότητα ήχου, αλλά θέλει επαγγελματικό εξοπλισμό και σταθερή ταχύτητα ίντερνετ. Και εντάξει, κάποιες πιο παλιακές όπως είναι MP3, κόλπα ιστορίες. Σε αυτό το σημείο να πω ότι αν κάποιος από εσάς θέλει να κάνει live stream και θέλει να έχει πάρα πολύ καλό ήχο, εκτός από το καλό ίντερνετ, χρειάζεται και μια καλή συσκευή μικροφόνου. Στην οποία καλό θα ήταν πάνω να έχει ενεργοποιημένο και κάποιο είδους noise cancellation, όπως εγώ στην προκειμένη, για να μην ακούτε τους περιφερειακούς ήχους τόσο έντονα. Καλύτερα φανταστείτε, αν ακούτε τα τρυπάνια, κόλπα ιστορίες, έχοντας ενεργοποιημένο το noise cancellation, φανταστείτε πώς ακουγόταν αν δεν το είχα. Και κάτι τελευταίο όσον αφορά τον ήχο, ναι, ξέχασα να το πω στο μαγαζί, οπότε το κάνουμε record έτσι σχέδιο κατόπιν εορτής, είναι ότι ο ήχος χωρίζεται σε στέρεο και σε μόνο. Το στέρεο ήχο σημαίνει ότι όταν εγώ μιλάω ή παράγω κάποιον ήχο σε βίντεο ή live stream που βλέπετε, μπορείτε να ακούτε διαφορετικά την πηγή, είτε έρχεται από τα δεξιά είτε από τα αριστερά σας. Ενώ το μόνο σημαίνει ότι είτε ακούτε κάτι από δεξιά και αριστερά, είτε ακούτε ενιαία από τη συσκευή ήχου που διαθέτετε. Όπως καταλαβαίνετε, το μόνο είναι πιο απλοϊκή λειτουργία, οπότε απαιτεί λιγότερο όγκο δεδομένων, ενώ ο στέρεο είναι λίγο πιο τσαχμινογραγιάρικο, πιο τζουτζουμπρούτζου και απαιτεί λίγο παραπάνω. Και πάμε τώρα σε ό,τι έχει να κάνει με την εικόνα για τη μετάδοση ενός live stream. Για αρχή, ξεκινάμε από την ανάλυση της εικόνας, η οποία είναι γνωστή που υπάρχει στα βίντεο 360, 480, 720, 1080, 4K και πάει λέγοντας. Και εκτός από την ανάλυση, ορίζουμε και τα frame per second. Σε ένα βίντεο, φανταστείτε ότι, όπως αυτή τη στιγμή που βλέπετε, το οποίο είναι 4K 60 fps, για να βλέπετε ένα βίντεο είναι πολλές εικόνες εναλλασσόμενες ανά δευτερόλεπτο. Άρα, όταν λέμε 30 frame per second, σημαίνει ότι βλέπετε εσείς 30 διαφορετικές φωτογραφίες μέσα σε ένα δευτερόλεπτο για να καταλάβετε μια ζωντανή ροή πώς γίνεται. Όσο παραπάνω είναι
τα frame per second, τόσο καλύτερη η ανάλυση εικόνας είναι στο μάτι, γιατί τα βλέπετε όλα να κυλάνε πιο smooth, αλλά τόσο παραπάνω πληροφορία απαιτεί ένας πομπός να στείλει κάπου για να τα βλέπει και ο θεατής καλύτερα. Παραδείγματος χάρη, αν κάποιος θέλει να κάνει live stream στα 1080p με 30 frame per second, χρειάζεται γύρω στα 3 με 6 Mbps upload. Εννοείται πως πάντα στο live stream μας ενδιαφέρει η ταχύτητα upload, δηλαδή η ταχύτητα με την οποία η συσκευή στέλνει δεδομένα προς κάποιον και όχι η ταχύτητα με την οποία λαμβάνει. Αν πουχού κάποιος θέλει να στριμάρει σε 4K 60 fps, φανταστείτε ότι θα χρειαστούν τουλάχιστον 15 με 20 Mbps ταχύτητας upload. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, όσο ανεβαίνεις στην ανάλυση της εικόνας που θες να στείλεις και στα πόσα frame χρησιμοποιείς ένα δευτερόλεπτο, ανεβαίνει και η ταχύτητα μετάδοσης. Αυτό όμως δεν είναι πανάκιο για άλλους τους τρόπους διενέργειας ενός live stream. Και τι θέλω να πω με αυτό το πράγμα? Είναι πολύ παραγωγικό. Από ποιους παράγοντες εξαρτάται? Από την κωδικοποίηση του βίντεο, δηλαδή με ποιο τρόπο γίνεται και από το ποιο πρωτόκολλο χρησιμοποιείται για να μεταδώσει κάποιος κάτι κάπου. Η κωδικοποίηση του βίντεο όσον αφορά τις πλέον γνωστές πλατφόρμες και site που διαθέτουν κάποια υπηρεσία live stream είναι γνωστή σε όλους μας, H264. Αυτή ήθισε τα τελευταία χρόνια να χρησιμοποιείται κατά κύριο λόγο από τις περισσότερες πλατφόρμες. Αλλά έχει βγει και μια νέα σύγχρονη μέθοδος, η οποία είναι η H265H EVC, σύμφωνα με την οποία με πολύ λιγότερο όγκο δεδομένων μπορεί να στέλνεις εικόνα κάπου σε καλύτερο αποτέλεσμα. Και θα μου πεις, ρε Τέο, αφού ισχύει αυτό, γιατί ακόμη έχουν την H264? Γιατί φανταστείτε ότι πολλές από τις πλατφόρμες οι οποίες έχουν κάποιο είδους συγκεκριμένης κωδικοποίησης για αρκετά χρόνια με σερβερ που νοικιάζουν και όλα αυτά, είναι πάρα πολύ δύσκολο να αλλάξουν αυτή την κωδικοποίηση που έχουν, δεδομένου ότι έχουν εκατομμύρια χρήστες, πρέπει όλα αυτά να ρισετάρουν. Είναι δηλαδή πάρα πολύ μεγάλη ταλέπα όσον αφορά το θέμα των αλγορίθμων. Ναι, αλλά αυτό έχει να κάνει με την κωδικοποίηση του βίντεο σχετικά με τη συσκευή η οποία στριμάρει. Πάμε τώρα να μιλήσουμε για ό,τι έχει να κάνει με τη μετάδοση της πληροφορίας από τη συσκευή σε κάποια πλατφόρμα. Ο πιο γνωστός και ευρέως διαδεδομένος τρόπος live stream είναι το πρωτόκολλο RTMP. Πιστεύω ότι το έχετε δει οποιοδήποτε έχει επιχειρήσει να στριμάρει σε όλες τις πλατφόρμες, και σε περίπτωση που δεν γνωρίζετε, για να στριμάρετε μέσω RTMP από κάποια συσκευή, αν δεν κουμπώσετε τη συσκευή με κάποιο λογαριασμό κατευθείαν στην πλατφόρμα που θέλετε να στριμάρετε, μπορείτε να στριμάρετε χρησιμοποιώντας ένα server ID ή ένα stream key ή και τα δύο συνδυαστικά εις σχέδιο. Πέραν αυτού όμως, έχει ανακαλυφθεί και ένας πιο σύγχρονος, πιο μοντέρνος, πιο ευέλικτος τρόπος πρωτοκόλλου, ο οποίος είναι ο SRT. Και τα πλεονεκτήματά του συγκριτικά με τον RTMP είναι ότι σε πραγματικό χρόνο στέλνει πολύ πιο smooth δεδομένα προς τα εκεί που θες να στριμάρεις, με αποτέλεσμα και να μην έχεις καλή σύνδεση στο ίντερνετ, να βλέπει ο θεατής πιο ομαλά τη ροή να εξελίσσεται. Το κακό της όλης υπόθεσης είναι ότι ακόμη μέχρι και σήμερα όλες οι σύγχρονες πλατφόρμες δεν υποστηρίζουν το συγκεκριμένο πρωτόκολλο. Με ένα μικρό αστερίσκο για το YouTube, ο οποίος μπορεί να δέχεται και SRT με κάποια κολπάκια και H265 κωδικοποίηση βίντεο που σας είπα πριν, αλλά ακόμη είναι σε πολύ πιλωτικό στάδιο. Η συνηθέστερη μέθοδος για κάποιον που θέλει να χρησιμοποιεί H265 κωδικοποίηση και SRT πρωτόκολλο μετάδοσης είναι να τα αποστέλει σε κάποιο cloud server και κατά συνέπεια από το cloud server να πηγαίνουν στην πλατφόρμα που θες να στριμάρεις στις γνωστές κωδικοποιήσεις και πρωτόκολλα μετάδοσης. Δηλαδή, εγώ τώρα αυτή τη στιγμή, αν πεις ότι έχω ένα setup που θέλω να στριμάρω με το λιγότερο δυνατό latency, bandwidth και ταχύτητα ίντερνετ, θα στριμάρω σε H265 μέσω SRT σε ένα cloud και από το cloud θα φύγει στην πλατφόρμα ατόφιο όπως είναι. Επίσης, ένα άλλο κολπάκι που κάνουν πολλοί ξένοι επαγγελματίες streamer είναι ότι στέλνουν SRT H265 στο OBS στο σπίτι τους και μετά ο υπολογιστής από το σπίτι στριμάρει στην πλατφόρμα που θέλουν. Βέβαια, αυτό προϋποθέτει ότι ή θα υπάρχει άτομο στο σπίτι που θα το ελέγχει ή θα πρέπει με κάποιο είδους εφαρμογή από κάποιο κινητό ή κάποια άλλη συσκευή να ελέγχεις το live stream ενώ είσαι κάπου έξω και κάνεις IRL. Εννοείται πως τα ίδια που είπα ισχύουν και για το live stream από το σπίτι, απλά επειδή το live stream από το σπίτι έχει σταθερό εξοπλισμό, έχει σταθερό ίντερνετ, έχει δηλαδή κάποια προβλήματα λιμένα που δεν έχει στο IRL. Γι' αυτόν τον λόγο σας λέω για το IRL που είναι λίγο πιο σκληροπυρηνικό, δεδομένου ότι σχεδόν στη μισή χώρα δεν υπάρχει επαρκής κάλυψη δικτύου. Όσον αφορά το live stream από τον υπολογιστή, το πιο σύνηθες και διαδεδομένο πρόγραμμα είναι το OBS ή το Streamlabs OBS. Όσον αφορά τα live stream από το κινητό και πιο συγκεκριμένα για τα iPhone, τα πιο διαδεδομένα προγράμματα, παύλα εφαρμογές, είναι το Streamlabs και το Prism. Και όσον αφορά τα Android, είναι το Streamlabs, το Larix, το IRL Pro. Τέλος πάντων, αν ψαχτείτε, έχει αρκετά προγράμματα. Αυτά είναι τα πιο basic. Αν με ρωτάτε εμένα όσον αφορά τα iPhone, επειδή τα έχω δοκιμάσει σχεδόν όλα, κατέληξα ότι στο Prism είναι το καλύτερο. Το Larix και κάποια άλλα, ναι, μεν διαθέτουν πρωτόκολλο SRT και H265, τα οποία τα έχω δοκιμάσει στο παρελθόν και τα έχω πληρώσει από την τσέπη μου καλά. Απλά η ποιότητα εικόνας που στέλνουν είναι πολύ χειρότερη από το Prism. Δηλαδή, βαφτίζει ότι ναι, μεν θέλω λιγότερο όγκο δεδομένων για να στριμάρω, αλλά τι να το κάνω, ρε φίλε,
όταν σαν πρόγραμμα η ανάλυση που μου δίνεις από τις τερματισμένες κάμερες στο iPhone είναι φορδεπαίο καβάλα. Κάτι που ακόμη δεν έχουμε μιλήσει είναι το latency του stream. Η καθυστέρηση δηλαδή σε πραγματικό χρόνο. Όλες οι γνωστές πλατφόρμες πλην του YouTube έχουν ένα latency της τάξεως των 2 με 5 δευτερολέπτων. Δηλαδή, τώρα θα κάνω κάτι και εσείς θα το δείτε μετά από 2 με 5 δευτερόλεπτα. Όσον αφορά το YouTube, όταν σετάρεις ένα event για live stream, σου δίνει 3 επιλογές για το τι latency θες να έχεις. Ultra low, low ή normal. Ultra low 1 με 2 δεύτερα, low 2 με 5 δεύτερα, normal 5 με 15 δεύτερα. Τι διάφορα έχει το καθένα? Ότι όσο πιο μεγάλο delay υπάρχει από κάτι που διαδραματίζεται με εσάς που το βλέπετε από το σπίτι, τόσο πιο σταθερή μπορεί να είναι η ποιότητα εικόνας και ήχου, δεδομένου ότι κάπου μπορεί να υπάρχει κάποιο frame spike, να μην βρει για 1-2 δεύτερα καλή ταχύτητα ίντερνετ και να το βγάλει πιο smooth σαν αποτέλεσμα. Εντάξει, όσον αφορά φίλε, το live stream από το σπίτι, άμα έχεις μια σταθερή οπτική, πιστεύω ότι αυτό δεν πρέπει καν να το σχολιάσουμε. Συνεπώς, πιστεύω να σας κάλυψα όσον αφορά το τι είναι live stream, πώς γίνεται το live stream και γενικά όλες τις πληροφορίες, τις βασικές από το Α μέχρι το Ω. Είναι τεράστια κατηγορία του content creating το πώς γίνεται ένα live stream, είτε είσαι από τη μεριά του παραγωγού, είτε είσαι από τη μεριά αυτού που μιλάει στην κάμερα και δεν πιστεύω ότι όλο αυτό μπορεί να ξεπεταχθεί με ένα βιντεάκι έτσι σχέδιο. Αν πιστεύετε ότι δεν σας κάλυψα με αυτά που είπα στο συγκεκριμένο βίντεο, γράψτε μου σχόλια από κάτω και πολύ ευχαρίστως αν είναι κάτι απλό να σας απαντήσω ή αν είναι κάτι πιο πολύ σύνθετο να κάνουμε ένα μελλοντικό βιντεάκι. Επίσης, γι' αυτό είναι τα σχόλια, να μου γράφετε ιδέες, να μου δίνετε feedback για να παίρνω κι εγώ και να σας δίνω πίσω με τη μορφή του περιεχομένου. Εννοείται subscribe, like, σχόλιο και το μοιραζόμαστε με τους φίλους μας. Βοηθάει full για να αρχίζει να ρολάρει λίγο και αυτό το καναλάκι του λαού. Και μην ξεχνάτε τα αρχιμπατζίδες, βατραχομούριδες και βατραχομούρισες. Αυτό είναι το καναλιού, το Teo Tech. Βάλε μια βότκα με λίγο πάγο και έλα μαζί μου στο δικό μου Teo Tech. Ότι έχει ανέβει βιντεάρα και από το Teos Vlogs, μισό φιλέ το κοτόπουλο, 10 ευρουλάκια. Οπότε τώρα αφού τελείωσε αυτό το βίντεο, πηγαίνετε ρίξτε και από εκεί μια ματιά. Φιλιά πολλά μάγκες, καλή εβδομάδα και υπομονή με τον καιρό. Ξέρω τον πίνουμε μπρούσκο πανηγυρικά εντός εκτός και επί τα αυτά, γιατί και η υγρασία έχει ανέβει και η θερμοκρασία έχει πέσει και η βροχή μας έχει αλλάξει τα πετρέλαια. Γεια σας!